You can do it. Προσπάθησε, αγαπούλα μου, μπορείς. Μπράβο, Έλενα. Μπράβο, καρδούλα. Είδες που το κατάφερες μόνη σου. Μπράβο, Έλενα μου. Ναι, για βάλε και τις άλλες μπαλίτσες. Ναι. Η μπάλα, ναι. Βάλε πάλι. Για βάλε την επόμενη. Μπράβο, αγάπη μου. Θα μπει, προσπάθησέ το. Προσπάθησέ το. Μπράβο, Έλενα, μπράβο, μπράβο. Yay! Κι άλλη παλίτσα. Μπράβο, καρδούλα μου, μπράβο, Έλενα. Τσοπ, τσοπ, τσοπ έτσι. Άφησε την να πέσει. Δε. Well done. Δε. You can do it. You can do it. Push. Yay! Yay! You can use this.